Γεια σας φίλοι ερασιτέχνες. Αυτό το βίντεο θα έχει σαν θέμα το κλάδεμα της ορεινής ελιάς τον Φεβρουάριο. Κανονικά τώρα είναι η εποχή που γίνεται το κλάδεμα των δέντρων γενικά, αλλά όταν είμαστε σε περιοχή που τον Μάρτιο κάνει συχνά παγωνιές, αποφεύγουμε το σφιχτό κλάδεμα τώρα και αρχίζουμε μέσα Μαρτίου και μετά. Τον Φεβρουάριο λοιπόν εγώ ασχολούμαι με κτήματα που είχαν κλαδευτεί πέρυσι ή πρόπερσι και επεμβαίνω ελευθεριά. Αυτά που θέλουν πιο πολύ κόψιμο τα αφήνω για αργότερα. Καταρχάς καθαρίζω από άγρια και λέμαργα την βάση της ελιάς και μετά κόβω τα κλαδιά που μπουκώνουν το εσωτερικό του δέντρου. Έτσι θα περνάει αέρας ελεύθερα και θα στεγνώνει αμέσως τις υγρασίες, με αποτέλεσμα να μην πιάνει βακτήρια ή μύκητες στο δέντρο. Επίσης θα περνάει φως και θα βοηθάει στην φωτοσύνθεση. Μετά κόβω κάποια λέμαργα που πάνε πολύ ψηλά. Γενικά ό,τι φεύγει πάνω από τα 3,5 μέτρα το κόβω. Τέλος, μένει να καθαρίσω τις ποδιές του δέντρου. Εδώ είναι το παραγωγικό τμήμα και πρέπει να μην είναι πολύ πυκνό, να αερίζεται και να φωτίζεται. Ξεκινάω κόβοντας πρώτα τα ξερά κλαδιά και μετά ανοίγω χώρο αφαιρώντας τα κλαδιά που έχουν γεράσει. Παρατηρώ δηλαδή σε κάθε διακλάδωση ποιο γέρνει προς τα κάτω κάθεται και το κόβω. Και αφήνω αυτό που δείχνει ότι είναι πιο δυνατό. Δεν αφήνω κλαδιά πυκνά το ένα πάνω στο άλλο. Τα αραιώνω. Τελειώνοντας τα ψεκάζω με βορδιγάλιο πολτό, που είναι το πιο σημαντικό που πρέπει να το κάνουμε πάντα μετά από το κλάδεμα, το μάζεμα της ελιάς ή από χαλάζι και παγωνιά, αν θέλουμε να έχουμε υγιή δέντρα χωρίς καρκινώματα. Αυτά κάνω τώρα, όμως κοιτάξτε τι με περιμένει το Μάρτι. Σε αυτά θα δουλέψει το μεγάλο λυσοπρίωνο. Το μόνο που μένει να αποφασίσω ποια θα πάω σιγά σιγά και ποια θα τα κόψω στο σταυρό που λένε. Θα δούμε τότε όταν κλαδέψω κανονικά. Θα καταγράψω την προσπάθεια που θα κάνω σε κάθε κτήμα ξεχωριστά, γιατί κάθε κτήμα έχει άλλο βαθμό δυσκολίας. Και ίσως αυτό να βοηθήσει όποιον ενδιαφέρεται να μάθει κάποια πράγματα, γιατί σε βάθος χρόνου θα βλέπει και το αποτέλεσμα. Μέχρι να κάνω τα επόμενα βίντεο, να πω 2 λόγια γενικά για το κλάδεμα, που είναι το μεγαλύτερο κεφάλαιο στην καλλιέργεια της ελιάς. Αν έχεις 100 ελιές, θέλουν 100 διαφορετικά κλαδέματα και θα ακούσεις 100 διαφορετικές κριτικές από 100 ανθρώπους. Γι' αυτό λοιπόν ας μην τρελαινόμαστε και ας αρχίσουμε σιγά σιγά να κάνουμε τα βασικά. Αλλά ας πούμε πρώτα πότε κλαδεύουμε. Κανονικά οι ελιές και όλα τα δέντρα πρέπει να κλαδεύονται χειμώνα. Εμείς οι ορεινοί, επειδή μπορούμε να δούμε παγωνιές τον Μάρτι, κλαδεύουμε Μάρτι-Απρίλη. Αν είστε παιδινά, κλαδέψτε Γενάρη. Μην κλαδεύετε βαθιά τα δέντρα με το μάζιμο του καρπού Νοέμβριο-Δεκέμβριο. Κάνει κακό στο δέντρο. Ξεκινώντας, θα ήθελα να εξηγήσω πώς περίπου πρέπει να είναι ένα σωστό δέντρο. Ιδανικό θα ήταν μια ελιά που να έχει 3, 4, άντε 5 κλαδιά χοντρά, αν είναι πολύ μεγάλο το δέντρο, τα οποία δεν θα πηγαίνουν πολύ μακριά από τον κορμό και από αυτά να ξεκινάνε πολλά μικρά κλαδιά που να πέφτουν προς τα κάτω σαν ομπρέλα και με τα κλαδάκια και τα φύλλα να διαμορφώνουν τις ποδιές που λέμε γύρω-γύρω από την ελιά, οι οποίες είναι και το παραγωγικό τμήμα της ελιάς. Από εκεί παίρνουν καρπό. Το ύψος του δέντρου να είναι γύρω στα 3 με 3,5 μέτρα το πολύ για να είναι εύκολο στο μάζιμα. Σε αυτά μάλλον θα συμφωνήσουμε όλοι. Όμως όταν αναλαμβάνεις ένα παραμελημένο δέντρο θέλει πολλή δουλειά και υπομονή για να κατέβει και να γίνει περίπου όπως το πρότυπο που είπαμε. Εγώ προτιμώ να τις κατεβάζω λίγο-λίγο κάθε χρόνο για να μην χάνω εντελώς την παραγωγή. Άλλοι τα κατεβάζουν μια και έξω. Τον Μάρτιο που θα κλαδέψω κανονικά θα σας δείξω και τα είδη κλαδέματος με παραδείγματα πάνω στη δουλειά. Γιατί ανάλογα με την κατάσταση του δέντρου εφαρμόζουμε και την ανάλογη τεχνική. Ξέρω ότι το πιο ενδιαφέρον για εσάς θα είναι το επόμενο βίντεο που θα δείχνει δέντρο-δέντρο το κλάδεμα. Να είμαστε καλά μόνο και σε ένα μήνα θα ανεβάσω όλη τη δουλειά μου. Μέχρι τότε σας χαιρετώ και παρακαλώ αν σας άρεσε κοινοποιήστε το να το δουν και οι φίλοι σας. Ευχαριστώ για την παρέα σας. Γεια σας.